Hello everybody, my name is Panivo and let's do it the Chuck Fuck Mari. Let's do it. 60 Rock Queens. Τι μαλακίες έχω πιάσει. Όχι, cartoon, cello, celebrities, fictional character, net culture, please know, read circle, political figures, video games, go. Scarlet Witch, Gamora, Black Widow. Black Widow εννοείται fuck. Scarlet Witch εννοείται Gamora είναι λίγο σκύλα τσακ, άρα Mary. Yes! Είδες, στην Black Widow μερικοί θέλουν να την παντρευτούν μαλάκες, ύστερα μαλάκες. Υπερτερεί το Mary, αλλά εγώ fuck θέλω την Black Widow, επειδή είναι σκύλα και επειδή παράτησε το Hulk. Κατάλαβες. Η Scarlet Witch είναι Mary επειδή φαίνεται κάπως καλή κοπέλα, έχει αγάπη και με τον αδερφό της κτλ. Και εννοείται η Gamora που είναι κάπως αυτή η κακιά που ήταν. Πάμε παρακάτω. Αν ήμουν γκέι. Λοιπόν, αυτός επειδή είναι καλό παιδί θα τον βάλω fuck. Αυτός θα τον βάλω, το Σεμπάσι θα τον βάλω τσάκι, αυτό θα τον βάλω Mary. Τι πήγε. Ανάποδα. Απ' πολύ Mary λέγατε αυτόν, Α, τρομάρα σας. Εντάξει, ανάποδα εγώ το πήγα. Γιατί μου βγάζει άντρες. Why? Εντάξει, εδώ, όχι, δεν μ' άρεσε. Έτσι. Αρχίσαμε πάρα πολύ καλά. Μπράβο σας, παιδιά. Αρχίσαμε, αυτό το site μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί αρχίσαμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, Markiplier, Φεέ Ολυμπιακέ, μακάρι να γίνεις Ολυμπιακός. Άκουσέ με. Εγώ θα σε παντρευτώ γιατί είσαι awesome. Τον Jacksepticeye θα τον πηδήξω επειδή είναι μαλάκας και επειδή βασικά κουστάρει τον PewDiePie και τσακ αυτό επειδή δεν τον ξέρω. Yes! Σαν το απαντήψα. Όλοι θέλουν να παντρευτούν τον Markiplier επειδή είναι καλό παιδί και τα λοιπά, είναι γαμάτος. Αυτή την έννοια. Πάμε. Mario, Captain Falcon Link. Λοιπόν, δύσκολη επιλογή. Τι δύσκολη ρε μαλάκα. Το Mario τι θα τον κάνεις. Το Mario θα τον παντρευτείς, είναι ξέρεις αυτός ο ηχοτρίξες που λέμε ο χωτός με τα λεφτά, αυτό. Μάρι. Τσακ αυτόν και fuck τον Link. Καλά το πήγα. Όχι, το πήγα χάλια. Όλοι τσακ το Μάριο, γιατί είναι μπαλάκες. Σας λέει το Μάριο. Αν είναι δυνατόν. Όχι, επειδή δεν τις ξέρω αυτές, δεν τις βάζω. Πάμε παρακάτω. Πάλι. Έτσι, λοιπόν. Καλώς τα μωρά και τα ζουμπουλίδικα. Τι κάνετε, πώς είστε. Φαντάζομαι θα ξέρετε και ελληνικά οι μαλάκες τι έλεγαν. Λοιπόν, so, interesting confusion. I mean, I like Markiplier more than PewDiePie and Jacksepticeye. Θα βάζα, I will put Mary to Markiplier. Μιλάω και αγγλικά, ξέρεις και καλά τι ξέρω. Τσάκα εννοείται PewDiePie γιατί είναι μαλάκας. Μου τη σπάει μερικές φορές και fuck το Jacksepticeye. Ναι. Γιατί ρε μαλάκες στο Markiplier το βάλατε τσάκα να το πνίξετε. Δεν είναι κάρπατς ο Markiplier, μαλάκες. Τσάκα είναι εννοείται PewDiePie γιατί μου τη σπάει. Τέτοια ανομαλία που κυκλοφορεί έλυζε. Τέλειο, το αγαπημένο μου. Αυτός, ο Cristiano Ronaldo is the lovely man to my ex-woman, να το πω έτσι απλά. Και εγώ το Cristiano Ronaldo παιδί δεν τον πάω καθόλου, βάζω τσακ, επίτηδες, τσακ, Μέση φα και Μέρια Ιμπραήμοβιτς, ανάποδα τα είπα. Κάποιοι πολύ τα κορίτσια βάλανε φακ τον Cristiano Ronaldo, αλλά τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Βάζω τσακ τη Νίκη Μινάζ επειδή μου τη σπάει. Βάζω φακ την Καρτάσια και βάζω Μέρη αυτή την Κλόε, την αδερφή της. Εντάξει. Όχι, την Νίκη Μινάζ δεν την πάω καθόλου, δεν μ' άρεσε καθόλου. Δύσκολη επιλογή. Λοιπόν, άκουσέ με λοιπόν. Ρόμπερτ Ντάουνι αυτόν, φακ. Τσακ αυτός και Μέρη αυτόν, Ανάποδα το είπα. Τι βλάμενες είναι ρε, βάλαν τσακ τον Ρόμπερτ Ντάουνι, πώς έγινε, Junior, πάνε καλά ρε. Έλεος δηλαδή. Σελένα Γκόμες, Χιλάρι Ντάφ, Ντέμι Λοβάτο. Σελένα Γκόμες, θα σε βάλω φακ.
Χίλαρη Νταφ, Τσακ και Ντέμι. Η Χίλαρη Νταφ, ναι, και Μέρη αυτή. Εντάξει, σωστά έπεσα κάπως. Πάμε παρακάτω. άμα αγαπάς τα ζώα πάρα πολύ, δεν θα ήθελες να πηδήξεις και να παντρευτείς. Λοιπόν, ο Τσακ τον Μπαμπουίνο, Φακ τον Μούσου και Μέρη αυτόν. Ανάποδα. Σίφερ, Σίντι Κρόφορντ, Ελ Μακ Πρέσ. Λοιπόν, ας τα πάρουμε όλα με τη σειρά, λογικά. Φακ αυτή, Μέρη αυτήν, Τσακ αυτήν. Τι βγήκε? Μέσα είναι. Δεν τις ξέρω αυτές, ρε μαλάκα. Ούτε φαίνεται καν πρόσωπο. Έλα ρε μαλάκες, είναι αυτά. Ντα, ένα καλό. Ρε μαλάκες, τώρα σοβαρά τώρα. Θα αποφασίσω για... Naomi Campbell, Tyra Banks. Λοιπόν, Naomi κάνει fuck, Tyra Banks, Λία Καμπετσά και Μέρη αυτήν. Εντάξει, μέσα έπεσα. Ωραία, δύσκολη επιλογή. Taylor Swift, Selena Gomez, Ariana Grande. Λοιπόν, θα γαμίσω τη Taylor Swift, αλλά όχι, δεν την γαμίσει πανίβο, γιατί αυτή θα σου κολλήσει, ξέρεις, θα σε σκοτώσει αυτή. Οπότε, τσακ. Οπότε την Ariana Grande την πάω, γιατί έχει ψωνιστεί, δηλαδή έχει φάει με αυτή την έννοια, θέλω να πω. Κοίτα ρε, θα βάζω δύσκολα ρε μαλάκες. Fuck Mary, fuck Mary, fuck Mary, fuck Mary, fuck Mary. Fuck αυτή, Mary αυτή. Εντάξει, σωστά έπεσα. Α, το έκανα αυτό που ερώτησα. Καλό. Νίκο Ρόπιν, Νάμι, Μπουάχανκογκ. Λοιπόν, Νάμι εννοείται fuck. Μέρι και Τσακ. Θα με κράξουν οι φίλοι του One Piece. Το ξέρω. Τι είναι αυτό? Έλεος. Όχι. Nope. Don't do it. No. Oh. Λοιπόν, Max, the protagonist. Fuck εννοείται. Όχι, λάθος, το παίρνω πίσω. Fuck αυτήν, Μέρι αυτή και Τσακ αυτήν. Ναι. Επειδή η Crazy Girl μόνο για πίδημα, δεν είναι για κάτι άλλο. Το ξέρετε αυτό, παιδιά. Μερικά έχω παίξει και εγώ παλιά όμως. Όντως η Αζούλα είναι για fuck. Η Tylee είναι για Mary, επειδή because she's a good girl and... Εντάξει, it's a good girl, αυτό, τσακ. Είναι κακιά, δεν μ' αρέσει η May. Kristen Stewart, Kristen Wiig, Kristen Bell. Δεν μας νοιάζει. Gwen Stacy, Wisita, Oliver. Emma Stone, λέει, Η Gwen είναι αυτή που σου λένε η κοπέλα η οποία σε αγαπάει στα αλήθεια και δεν σε κοροϊδεύει και έρχεται στα ραντεβού κτλ. Εγώ την παντρεύομαι αυτή την κοπέλα. Τώρα, η σκύλα πάει σε αυτήν, οπότε είναι fuck και ψάξει αυτήν. Σωστά, μπράβο Πανίκου. Είδες το μάτι πως παίζει. Δεν ξέρω από αυτά, οπότε πάω παρακάτω. Νίκη Μπέλα. WWE. Τζένιφερ Άνιστον, παρόλο που είσαι λίγη να γέρασες, οπότε τσακ. Με συγχωρείς, αλλά γέρασες. Πάει τώρα η μπογιά σου. Κάνα θα μου πεις και Τζένιφερ Λόπες. Ναι, αλλά διατηρείται ακόμα. Φακ και Μέρι. Σωστά. Χάλια. Sorry, Τζένιφερ Άνιστον, αλλά δεν είσαι για Μέρι. Με συγχωρείς. Great. Πάμε άλλο. Εδώ είμαστε. Μέρι Μονρόι Φακ, το συζητώ. Μέρι και τσακ, Σωστά. Δεν μας νοιάζει αυτό τώρα, δεν τσακ. Τέλεια. Ριάννα Φακ, Μέρι, τσακ. Σωστά.
Την πίκα πατουκόνε. Τι θα φτάρει. Μάγια Χαρτ, Ρόιλι Μάτσους. Μάτσους, καλά, τα ελληνικά μου, τα αγγλικά μου είναι γάμα. Ισαντόρα Σμάκλ. Δεν μας νοιάζει. Δεν τις ξέρω καν. Nope. Seriously. Άλλο. Είναι μεγάλη, αυτές είναι οι μιλιφάρες, δεν τις πειράζω. Τα νεύρα μου. Κάτι άλλο. Αχα. Μαλάκες, βάλτε κανένα παιδικό ωραίο. Να βάλουμε εδώ, λοιπόν. Λάρα Κρόφτ. Τσάκ αυτή δεν μ' άρεσε και πάρα πολύ στο Kill Bill. Φακ αυτή και μ' άρεσε αυτή, έτσι. Βέβαια. Όχι. Jennifer Lawrence, Ariana Grande, Selena Gomez. Λοιπόν, Selena Gomez, fuck, Mary Chuck. Σωστά. Γιατί τσε Ariana Grande, Chuck, ρε μαλάκα, αυτό το προηγούμενο την κάνετε μέρη, ηλίθη. Σοβαρά τώρα. Britney Spears, Chuck, Lindsay Lohan, Britney Spears, fuck και Mrs. Barton, αυτή που έμεινε μέρη. Εντάξει, εδώ υποψηδίσανται. Lindsay Lohan δεν την πάω καθόλου, με την καμία. Πάμε παρακάτω. Το είδαμε αυτό. European actors, για να δούμε. European. Μόνικα Μπελούτσι, Μάριον Κοτιλάντ, αυτό. Ava Green. Φρεσκισένια Σιάο Μπέλα. Σιάο Μπέλα, I want to fuck you, sorry. Δεν είσαι για μέρη τώρα, εσύ είπε σοβαρά τώρα. Για fuck είσαι. Ava Green, Φρεσκισένια μέρη και τσάκ αυτή. Ναι, σωστά πήγα. Overwatch Ladies. Λοιπόν, Tracer, μέρη. Σωστά. Τσάκ και fuck. Σωστά πέτυχα. Nope. Έλα ρε μαλάκες τώρα. Μέρη αυτή η main. Diva fuck και τσάκ αυτή. Εντάξει. Το κάναμε αυτό πάει. Έλα ρε μαλάκες και από τα παλιά βάζετε έλες δηλαδή. Ποιος θα θυμάται τώρα αυτά. Τσακ. Με πάρα πολύ λέγανε φάχ επειδή και καλά είναι έμπειρα, αλλά δεν την πάω καθόλου, μου αρέσει καθόλου αυτή. Wonder Woman, φυσικά, normally, fuck. Mary Chuck. Ναι. Με συγχωρείτε, εγώ fuck την Wonder Woman, εντάξει, γιατί δεν την Man of Steel, που λέγεται. Πάμε παρακάτω. Nope. Τι είναι αυτά. Τι πιο σπυράκια αυτά που φάνε. Τα κότα. Να σε βάλω cartoons. Clover. Ναι, τους ελληνικά την κάναμε Nancy. Clover. Έλεος. Λοιπόν, φάκ αυτή τη βλαμμένη, μέρη αυτή και τσάκ αυτή. Σωστά. Μπράβο, Πανιβό. Εντάξει, πάλι το κάναμε. Παρακάτω. Όχι. Το κάναμε και αυτό, δεν θέλουμε άλλο τέτοιο. Έτσι, βάλε μου τέτοια. Λοιπόν,
Android 18, Bulma, Videl. Bulma Mary because she's a good, woman, she's a good to husband, Mary. Εντάξει, είναι λίγο ανώμαλη, αλλά είναι Mary γι' αυτό. Φακ αυτήν την Androidess και τσακ την Videl γιατί μου τη πάει που το παίζει και καλή αυτό. Γιατί ρε μάλα και τσακ την Bulma μέσα στη γαμίσω. Δεν είναι τσακ, είναι Mary Bulma. Ναι, αυτή δεν την πάω καθόλου, γι' αυτό την έβαλα τσακ. Πεπεράν. Εντάξει, μερικά είναι ίδια. Παρακάτω, κάτι άλλο δεν έχει ρε. Το κάναμε αυτό παρακάτω. Όχι. Kitty Catchwell. Fuck. Πώς τη λέει τη μικρή. Πεπερά, στο δικό της το ρυθμό. Πεπερά, τα παιδιά. Πεπερά. Το που κολλήσει το πεπερά τώρα. Άιντε. Θα βρεις. Κάτι καλό θέλω, γαμώ την τρέλα μου. Καλά από Digimon, από τίποτα δεν παίζει. Την καμία ούτε... Ωραία μαλάκες, τι κάνετε. Τα ίδια και τα ίδια, Μα και Witch βάλανε. Σοβαρά τώρα. Witch. Κρατάμε τα καρτούν. Και πάμε video games. Cow! Video games πάει Bulma σοβαρά τώρα. Όχι. Mortal Kombat δεν έχετε. Point Black. Κάτι Ρωσίδης. Μοιράει νίκη. Ό,τι να είναι, ρε. Τώρα με το βρόξο ξέρουμε. Point Black. PP Girl. League of Legends. Τέλεια. Αυτήν, αυτήν... τώρα δεν ξέρω από League of Legends, μην με βρίσκετε. Θα πω αυτά, πώς τις κόβω. Αυτή, όχι. Mary, Chuck. Κάπου εκεί. Κάμε Live Straits. Γιάντε ρε Sim. Άσε. Πλεκτό. World of Warcraft, όχι. Λέτε σε αυτά τα δύο, όχι. Oh my god. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, Fuck Poison, Mary Chan Lee και Chuck Kami. Yes! Κέρδισα. Ναι, η Kami δεν μ' αρέσει, πραγματικά, παρόλο που... τρελαίνονται μερικοί. Έλα. Φεύγουμε. Bye. Breathe out. Why? Fail Man, the man who fails. Bye. Go away, bitch. Mm-hmm.
Newman. Πετρέλαιο. Πού είναι ρε? Καλό. Πάντα πήγαινε τα παπάκια. Σοβαρά τώρα. Ωραίο. What? Hello, boy. Καίγεται. Να στον πείτε. Καλό. Fail man. Garfail. Fail of Panivo
Σεξ 25. Α, εγώ μετάτος. Δεν τα παίρνω. Α, όχι, τα παίρνω. Α! Bitch! What are you doing, bitch? Α! Θα πεθάνεις, ρε! Θα πεθάνουν οι γυναίκες. Όπως λένε και για τους άντρες, θα πεθάνουν. Έλα. Die, die, die. Fuck ISIS, λέει. Τι γράφουνε, ρε, μάλλον. Very soft noob. Επιζώ. Εγώ δεν είμαι μέσα. Ακόμη. Άντε ρε βλακιά. Σκόρ 205. Ο άλλος γράφει fuck eyes ό,τι να είναι. Θα πεθάνουν οι γυναίκες, θα πεθάνουν. Έλα παιδιά, έλα να συγκεντρωνόμαστε, έλα μη σας αρχίσω. Πάει αργά το δικό μου, γιατί πάει σκατά πάει. Τώρα σκατά. Level 11 είναι το tanks. Πανίβος 625, κλασικά, άμα με δείτε μέσα, εγώ είμαι. Πιο κιόλας. Πώς να βαθμίζεις ρε μάλακα, το έπαιζα παλιά τώρα, το είχα ξεχάσει. What the... Oh, shit. Oh my god. You will get by Polska Sojuz. Το Πολωνό. Fuck. Παντήρος 6 πάλι, ναι. I want a revenge, bitch. Ah, shit. Get over here. Hi. Hi. All what? You are stupid. In Rudolph. Shut up. Shut up. Rainbow Dash is about 20% taller than everything else. What's wrong with people? I'm awesome. You are fabulous. Thank you, bitch. Oh, stop it. You lack fabulous. Πώς λένε, μ' άρεσε τι λένε. Talking to you. I fucked your girlfriend, bitch. I fucked your girlfriend, bitch. I don't have a Marcia. I don't have the Margia. Τι είναι ξέρει, κοσμητικό, ρε ηλίθιε. She takes me blow. That's too small. Τι είπες τον έχω μικρό ρε μαλάκα. Θα σε σκίσω. I will fuck you.
Now that would be nice. But how are you gonna do that? You are gay. You are gay, right? Too bad I'm taken. What? No, bitch. I don't want relationship with you. Only fuck. Τι γράφω πέρα. Don't you talk to me that way. Stupid. What will you do? Wait, what do you want me to do? To be a woman. To be a woman. You are a bro. You love Jack Spetacey. But how would you come to that conclusion? Because you are gay. Άκου τι λέει. Because you are gay and kiss him. Λέω μαλακίες. Let's just say my body ends where this picture does. Καλά μη κλαις. Εντάξει δεν είναι κακό. It's no bad to be gay. Don't hide it. You're kawaii incoherent today. I know, but I love women. Okay, but what do you see so special on him? Είσαι ηλίθιος. See, you don't make sense. Τον είπα μαλάκα και τη λύση και don't make sense. Πάρτα. Πάρτα 5. Wait, what do you mean? What do you mean? I'm trying. What do you mean? I mean, I fuck your ass. Your girly ass. Girly ass. I know. No. You are save it. Δεν θα λες. I'm not some level a grade thing. Ρε δέκα, τι λες ρε βλάκα, αφού πέμπτη σημαίνει τα βατζής ρε ηλίθι ρε, δηλαδή με συγχωρείς ότι oh my god, ρε πιάστηκα μαλάκα. Να πάρω και το πετσέτα το φάκι πόμα, να κάνουμε και βιντεάκια με την Πούρμα μαζί, ξέρεις, να κάνουμε σκετσάκια και καλά, ναι. Πόσο ερωτευμένοι είναι και τα λοιπά και τα λοιπά. Κλασικά. I'm speaking English. Έχει και άλλες γλώσσες. Για να δούμε. Σιγά μην έχει ελληνικά, πάω στοίχημα. Έχει ελληνικά. Μιλάς ρε μαλάκα ελληνικά, μη σε χέσω. Γεια. Αείτε ουφ, τι είναι αυτό ρε. Τι κάνεις. Δεν ξέρω, πες μου, μιλάει ελληνικά ο μαλάκας. Είσαι μαλάκας. Άνθρωπος είσαι ρομπότ, λέει. Ναι, δεν λέει τη γλώσσα του, μιλάει ελληνικά. Είμαι ζώο. Μάλιστα, λέει. Στις κόμενες, μάλιστα. Δες καθαρά. Δες καθαρά πόσο το μπέργκεις. Λέω Αλβανός, λέει. What the fuck, τι λέει ρε μαλάκα. Θα σε φάνε Αλβανιά με λες μαλακίες. Στεφανάκης, λέει. Άντε γεια, λέει. Ό,τι να είναι. Φύρα 7. Άντε ρε
Είμαι παντάθαλη. Γι' αυτό είσαι γκέι. Λερώνει στο στόμα σου, πιτς, λέει. Είσαι γκέι. Όχι. Ναι. Μήπως είσαι αγόρι, λέει ο άλλος. Ναι ρε βλάκα. Βλάκα. Αγόρι είναι. Δεν ξέρω τι είχε ανοίγει καν. Εντάξει, εγώ κορίτσι. Το καταλάβαμε. Πες. Πες ρε κοπελιά, λέει. Αφού με πες αγόρι, ρε ηλίθε. Είσαι αδερφίλη. Εσύ προϊστανέγει. Shit. Τα λέμε, γεια σου. Γεια σου ρε βλάκα. Θα μου κλάσεις, λέει.